Κύριε Υπουργέ, αγαπητή μου κύριε Υπουργέ, αγαπητέ κύριε Υφυπουργέ, συνάδελφοι Γενικοί Γραμματείς, αξιότιμοι Πρόεδρε της Πολιτιστικής και Τουριστικής Ανάπτυξης της Εταιρείας για την Περιφέρεια Αττικής, αγαπητέ Δημήτρη, Πρόεδρε του ΕΚΟΜΕ, αγαπητέ Λεωνίδα, βλέπω πάρα πολλά γνωστά πρόσωπα που όλοι συνδεόμαστε με μια αόρατη γραμμή, τη γραμμή της ανάπτυξης και της ανάδειξης του ελληνικού πολιτισμού. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Postscriptum και τον κύριο Κωνσταντινίδη προσωπικά για την πρόσκληση που απίφθινε στο Υπουργείο Εσωτερικών να παραστεί σημερινή ημερίδα, όπως επίσης να ευχαριστήσω και τον Υπουργό μας, τον Θοδωρή τον Λιβάνιο, που μου ανέθεσε, γνωρίζοντας την ευαισθησία αλλά και τη δουλειά την επιστημονική που έχω κάνει στο πεδίο αυτό, για να εκπροσωπήσω το Υπουργείο μας σε αυτή την εκδήλωση. Να πω δύο πράγματα εξ αρχής. Ότι δεν ήταν αυτονόητο και δεν ήταν εύκολο να θεωρήσουμε τον πολιτισμό και να το υλοποιήσουμε ως μοχλό ανάπτυξης και ως ένα αγαθό το οποίο για το οποίο πρέπει να συνεργαστούν όλοι οι φορείς της ελληνικής κοινωνίας, και η ιδιωτική πρωτοβουλία και η κοινωνία των πολιτών. Η Ελλάδα δεν ήταν στον 21ο αιώνα, όπως και οι υπόλοιπες χώρες, σε αυτό το τομέα, και οφείλουμε να πούμε ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη με την Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Μενδώνη, που όποτε αναφέρει και τα επιτεύγματα αλλά και αυτά που έρχονται, με ενθουσιάζει, πρώτα ως πολίτη, μετά ως επιστήμονα και μετά ως πολιτικό και μέλος της κυβέρνησης, γιατί πραγματικά η έννοια της δημιουργικής βιομηχανίας, creative industries, όταν το αναφέραμε στις αρχές του 21ου αιώνα, όταν οι άλλες χώρες το είχαν ήδη υλοποιήσει, γινόμασταν δακτυλοδεικτούμενοι. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια ισχυρή αντίσταση από πολιτιστικές ελίτ που υποτίθεται ομνίοντας την καθαρότητα του πολιτισμού, εξωστράκιζαν κάθε προσπάθεια και συνεργασίας με τον ιδιωτικό τομέα, αλλά κυρίως ανάδειξης του πολιτισμού ως μοχλού ανάπτυξης. Ο πολιτισμός πρέπει να διαμοιράζεται, είναι κτήμα όλου του κόσμου. Είναι ένα παγκόσμιο αγαθό. Και η Ελλάδα με τις πολιτικές της τα προηγούμενα χρόνια αυτό δεν το υπηρετούσε. Όταν το 2016 δεν υπήρχε καν ηλεκτρονικό εισιτήριο για να μπεις σε ένα μουσείο ή για να επισκεφτείς την Ακρόπολη, νομίζω δεν κάνω λάθος κύριε Υπουργέ, καταλαβαίνετε πόσο πίσω ήμασταν σε σχέση με άλλες χώρες που δεν είχαν το ίδιο πολιτιστικό και πολιτισμικό φορτίο με εμάς, αλλά προβάλλοντάς το σωστά και επενδύοντας σε αυτό, είχαν κατορθώσει να έχουν πολλαπλά ωφέλη. Έτσι λοιπόν, σήμερα είμαστε σε πολύ ευχάριστη θέση να συμβαδίζουμε με τις παγκόσμιες εξελίξεις και να αναδεικνύουμε και τον κλασικό μας αλλά και τον σύγχρονο πολιτισμό. Σαν Υπουργείο Εσωτερικών μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα η ανάπτυξη της περιφέρειας. Η περιφερειακή ανάπτυξη είναι μια από τις μεγάλες προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε ως κυβέρνηση. Εξάλλου το ανέδειξε και ο Πρωθυπουργός μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, μιλώντας για τη διπλή σύγκληση, δηλαδή όχι μόνο τη σύγκληση του εισοδήματος των Ελλήνων με το μέσο ευρωπαϊκό, αλλά και του εισοδήματος των Ελλήνων μέσα στις ίδιες τις περιφέρειες. Υπάρχουν μεγάλες ανισότητες ακόμα, οι οποίες πρέπει να αντιμετωπιστούν. Όπως επίσης υπάρχει και πολύ μεγάλο πεδίο ανάπτυξης περιφερειών, αξιοποιώντας τα τουριστικά ωφέλη. Να θυμίσω ότι η περιφέρεια της Ηπείρου ή η περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας, από όπου προέρχεται ο κύριος Κωνσταντινίδης, ακόμα δεν έχει διεισδύσει στο εθνικό της προϊόν, στο περιφερειακό της προϊόν ο τουρισμός όσο σε άλλες περιφέρειες. Αλλά και άλλες περιφέρειες που έχουν πολύ υψηλό τουριστική συμβολή στο προϊόν τους, μπορούν μέσω της πολιτισμικής και πολιτιστικής ανάδειξης να διαφοροποιήσουν ποιοτικά την τουριστική τους ανάπτυξη. Διότι ο πολιτιστικός τουρισμός είναι και παράγοντας βιώσιμης ανάπτυξης, διότι διαχέει την τουριστική κίνηση σε όλους τους μήνες του χρόνου και δεν την περιορίζει στους 4-5 μήνες που παρατηρείται η τουριστική έξαρση και δημιουργούνται ζητήματα της φέρουσας ικανότητας του τόπου.
Άρα λοιπόν, περιφέρεια και πολιτισμός είναι έννοιες οι οποίες πρέπει να μας απασχολήσουν και πρέπει όλοι μαζί να εργαστούμε για την διασύνδεσή τους, προκειμένου να έχουμε και ευημερία και ανάπτυξη και κυρίως ανάδειξη της χώρας μας στο επίπεδο που μπορεί και πρέπει να βρίσκεται, στην ήπια ισχύ της, όπως πολύ σωστά ανέφερε ο Υφυπουργός μας επί των εξωτερικών. Και η δημόσια διπλωματία, χρησιμοποιώντας μάλιστα και τις αστήρευτες δυνάμεις του απόδημου και ομογενειακού ελληνισμού, αυτό ακριβώς προσπαθεί να προβάλλει. Πριν από 24 ώρες ήμουνα στον Καναδά, όπου πραγματικά η εικόνα της χώρας μας ως μια πολιτιστική δύναμη έχει αρχίσει και αποκτά τις διαστάσεις που πραγματικά θα έπρεπε να έχουμε. Και αυτό βοηθάει σε όλες τις δραστηριότητές μας σε πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Εδώ λοιπόν να αναφέρω ότι το Υπουργείο Εσωτερικών προσπαθεί με τη συνεργασία των περιφερειών και των Δήμων να αναβαθμίσει και τις υποδομές που είναι απαραίτητες για να έχει αποτέλεσμα αυτό το κάλεσμα που κάνουμε στους πολίτες του κόσμου να γίνουν συμμέτοχοι του πολιτιστικού μας αγαθού. 400 εκατομμύρια μέσω του Ταμείου Ανάκαμψης δόθηκαν για βελτιώσεις στο οδικό δίκτυο των περιφερειών και των Δήμων, όπως επίσης και 2,5 δισεκατομμύρια μέσω του προγράμματος Αντώνης Στρίτσης, για να μπορέσουν οι Δήμοι να λύσουν κυρίως προβλήματα υποδομών, που είναι το πρώτο ζήτημα που πρέπει να έχουν μπροστά τους, προκειμένου να μπορούν να αναπτύξουν στη συνέχεια και τα φιλόδοξα σχέδιά τους προς την πολιτιστική ανάπτυξη. Τέλος, να τονίσουμε την ανάγκη για τη συνεργασία όλων, διότι η φυσιογνωμία του τόπου, όπως έχει ήδη παρατηρηθεί από πολλούς επιστήμονες, η φυσιογνωμία του τόπου ορίζεται με την συμβολή όλων, ακόμα και των παραγωγών που αναπτύσσουν δραστηριότητα σε έναν τόπο, διότι δημιουργείται έτσι μια συνεκτική εικόνα, πολιτισμός, τοπικά στοιχεία, τοπική παραγωγή. Αυτή η συνεκτική εικόνα βοηθάει πάρα πολύ στην αύξηση του οικονομικού αποτελέσματος, όπως έχουν δείξει πλήστες έρευνες σε αυτό το τομέα. Σε μερικές είχα την τιμή να συμμετάσχω και εγώ προσωπικά. Επομένως, το πολιτιστικό τοπίο είναι εκείνο το δυναμικό στο οποίο οφείλουμε όλοι να επενδύσουμε, να δημιουργήσουμε μια συνεκτική του εικόνα, να την προβάλλουμε και έτσι να αξιοποιήσουμε τη δύναμη που έχει προς όφελος όλης της ελληνικής κοινωνίας. Με μεγάλη χαρά λοιπόν θα περιμένουμε τα συμπεράσματα και τους προβληματισμούς της σημερινής ημερίδας, προκειμένου στο Υπουργείο Εσωτερικών να δώσουμε την προτεραιότητα που χρειάζεται στην ανάπτυξη των υποδομών εκείνων που θα δώσουν τη δυνατότητα στους Δήμους και στις περιφέρειες να προβάλλουν το πολιτιστικό τους τοπίο. Με αυτές τις σκέψεις και πάλι με ευχαριστίες για τη δυνατότητα που μου δώσατε να συμμετέχω σε αυτή την πολύ όμορφη και πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση, σας ευχαριστώ πολύ.